Σε χώρο και χρόνο που δεν επιτρέπουν ρογμές, ο έρωτας τρυπώνει σαν τον κλέφτη και εκεί τοποθετεί τα κόκκινα ρόδα του. Κόκκινα και άσπρα τριαντάφυλλα τιτλοφορείται το βιβλίο της Έλενας Καπαγιώτου με τη διαφορά ότι ενώ κανονικά ο έρωτας εκπροσωπείται πάντα από τα κόκκινα τριαντάφυλλα, η πίτρια Ηλιάδα Αδάμου προσωποποιεί τον έρωτα, ενώ η Έλενα Καπαγιώτου αναφέρεται σε αληθινή ιστορία όπου τα κόκκινα και άσπρα τριαντάφυλλα συμβολίζουν τον έρωτα, τη φιλία και την αγάπη. Μια συγκλονιστική, αληθινή ιστορία που θα μας παρουσιάσει τώρα η Ηλέκτρα Ταμάνη. Εδώ να αναφέρω ότι από τις εκδόσεις Επιφανίου κυκλοφορούν και άλλα δύο βιβλία της Έλενας Καπαγιώτου, το Θαμμένο Μυστικό και Ένα αστέρι πέφτει, κάνε μια ευχή. Αυτό το διάβασα μέσα σε ένα βράδυ και ανυπομονώ πολύ να διαβάσω και το άλλο. Εκτός από τα κόκκινα τριαντάφυλλα που το διάβασα ένα πρωινό. Λοιπόν. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Είμαι σήμερα εδώ για να παρουσιάσω το βιβλίο της συγγραφέως Έλενας Καπαγιώτου, Άσπρα η κόκκινα τριαντάφυλλα. Ένα βιβλίο που αντλεί τη μαγεία και τη βοηθεία του από την πραγματικότητα της ζωής. Είναι ανθρώπινο, αγγίζει τον καθένα και μιλά στην καρδιά μας. Η Έλενα Καπαγιώτου καθιερώθηκε ως συγγραφέας μυθιστορημάτων που αντλούν το περιεχόμενό τους από πραγματικές ιστορίες. Αυτό είναι και το χαρακτηριστικό γνώρισμα της συγγραφέως, εμφανές σε όλα τα ζωγραφήματα που έχει γράψει. Αναφέρω ενδεικτικά μερικά, όπως έχει πει ήδη και η Άννα, συγγνώμη, το Θαμμένο Μυστικό, Ένα αστέρι πέφτει, κάνει μια ευχή και πληθώρα άλλων που αναμένεται να κοσμήσουν σύντομα τις προσθήκες των βιβλιοπωλείων μας. Καινούρια στον χώρο, ως συγγραφέας, η Έλενα κατάφερε με τον ταλέντο και τη δύναμη της γραφής της να κερδίσει ένα γνωστικό κοινό και να αγαπηθεί από τους αναγνώστες των βιβλίων της για την απλότητα του λόγου της και για την ικανότητά της να μιλά κατευθείαν στην καρδιά τους. Το πεζογράφημα Κόκκινα και άσπρα τριαντάφυλλα κυκλοφόρησε το 2005. Είναι μια αληθινή ιστορία έρωτα, προδοσίας και πόνου. Μια ιστορία βγαλμένη από τη σύγχρονη τραγική πραγματικότητα. Από τα παιχνίδια της μοίρας που πολλές φορές βλέπουμε να διαδραματίζουν αποφασιστικό ρόλο στην εξέλιξη της ζωής μας. Η ηρωίδα του βιβλίου, μια νιώβατρη γυναίκα με πολλές ελπίδες και όνειρα να χτίσει μια όμορφη οικογενειακή ζωή, ανακαλύπτει λίγο πριν το γάμο της ότι ο μελλοντικός της σύζυγος την απαντά με την καλύτερη της φίλη, με την κουμπάρα. Τα γεγονότα που ακολουθούν γίνονται αφορμή να χάσει τη ζωή του ο πατέρας της και να τεθεί σε κίνδυνο και η δική της ζωή, αφού ήταν σε ενδιαφέρουσα. Θέλοντας να ξεφύγει και να διαγράψει το παρελθόν, η ηρωίδα εγκαταλείπει το μωρό και την οικογένειά της και καταφεύγει στην Αθήνα. Στο μεταξύ, γνωρίζει τον έρωτα της ζωής της, με τον οποίο παντρεύεται και αποκτούν οικογένεια. Η παραμυθένια του ζωή, δυστυχώς και πάλι για την ηρωίδα, δεν θα κρατήσει για πολύ. Το έργο Κόκκινα και άσπρα τριαντάφυλλα ξεχωρίζει στο είδος του. Είναι ένα βιβλίο που διαβάζεται αμπνευστή μέχρι το τέλος και όσες φορές και αν διαβαστεί, αφήνει στον αναγνώστη εκείνη τη συγκίνηση που γίνεται γνώση, τη συγκίνηση που γίνεται εμπειρία. Διακρίνεται για την απλότητα στον λόγο, τη σωστή τοποθέτηση των γεγονότων, των ιδεών, των λέξεων και των εικόνων. Οι διαλόγοι, γεμάτοι ζωντάνια και δυνατοί ως προς τη σύνθεσή τους, αποτελούν σημαντικό πλεονέκτημα όσον αφορά το δέσιμο της πλοκής. Οι λέξεις γίνονται εικόνες, οι εικόνες παραστατικές και ζωντανές, αφήνουν στον αναγνώστη να βιώσει τα γεγονότα που περιγράφονται με γλαφυρότητα και να γίνει ένα με τους ήρωες του. Τελειώνοντας, θα παραθέσω κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο, χαρακτηριστικά για τη δύναμη του συναισθήματος και τις πτυχές του ανθρώπινου χαρακτήρα, όπως αυτά ξεπηλίγονται στο βιβλίο. Στο βιβλίο είναι έντονο, κυρίαρχο θα μπορούσα να πω, το συναίσθημα του πόνου. Ο χωρισμός και ο θάνατος προκαλούν στην ηρωίδα του βιβλίου πόνο. Δεν μπορούσε να